Για πάλι και από μένα και ήρθε η ώρα για ένα ακόμα part των Ultra Unboxing του Δεκεμβρίου και μάλιστα τη σειρά με τα ευρωπαϊκά ξεστοχαριστό δέματα. Οκ, λοιπόν, μπροστά μου βλέπεις ότι έχω δύο κουτίτσες. Θα ξεκινήσουμε με την πρώτη και μετά θα πάμε στη δεύτερη, τη μεγαλύτερη. Στη δεύτερη, τη μεγαλύτερη, βέβαια, θέλω να δώσω λίγη προσοχή στο τι γράφει εκεί πάνω. Εκεί πάνω από ό,τι βλέπεις, οι φίλοι μας οι Πολωνοί που συσκευάζανε το δέμα γράφανε πάνω Κούρβα Σπίερ ή Ντάλα ή Ντάκα ή Ντόιλα ή Νταλόι, δεν ξέρω τι είναι. Πάντως, μάλλον δεν πέρασαν καλά αυτές τις μέρες που παραγγέλναμε τόσες χιλιάδες δέματα. Και μετά από αυτό εδώ το μικρό κενό, πάμε να δούμε τι έχει αυτή εκεί η κουτίτσα. Λοιπόν, βλέπεις εδώ πέρα κουτίτσα, ωραία και καλή. Την ανοίγουμε από εδώ, την ανοίγουμε και από εδώ. Και πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Τώρα, παιδιά, σας έχω πει ότι πάρα πολλά από αυτά τα είδη δεν αφορούν τους περισσότερους από εσάς. Δηλαδή, δεν είχε κινητά πολλά, δεν είχε tablets, αν και είχε και μερικά τέτοια είδη. Αλλά το μεγάλο ξεστοκάρισμα έγινε σε τέτοια είδη. Δηλαδή, είδη σπιτιού. Κουζινομηχανές, όπως είδαμε στο προηγούμενο part, έτσι καφετιέρες και διάφορα άλλα είδη που μπορείς να χρησιμοποιήσεις και στην κουζίνα, αλλά γενικά στο σπίτι σου. Και ένα τέτοιο είδος είναι και το συγκεκριμένο. Excel Van Steam Espresso Maker. Elegant Espresso Machine με 800 W δύναμη και 3,5 μπαρ πίεση. Εν τω μεταξύ, αυτό που μου αρέσει στη συγκεκριμένη εσπρεσιέρα είναι ότι είναι μινιόν, ρε φίλε. Γενικά στο παρελθόν είχα πάρει κάτι τέτοιες εσπρεσιέρες πολύ ωραίες, κάτι easy, κάτι κόκκινες, έτσι designates φοβερές. Αλλά ρε φίλε, ξέρεις τι ποιο ήταν το πρόβλημα? Ότι εκτός ότι καταλάμβαναν τεράστιο κομμάτι του πάγκου, οπότε μόνιμα είχες εκεί πέρα ένα θηρίο τόσο και δεν μπορούσες να βάλεις άλλα πράγματα πάνω, αλλά και το γεγονός ότι οι περισσότερες αυτές φτηνές εσπρεσιέρες δεν είχαν αυτό εδώ πέρα τον νόζι. Οπότε εγώ, ρε φίλε, δεν μπορούσα να πάω κατευθείαν να φτιάξω τον ελληνικό μου εκεί πέρα ή δεν μπορούσα να ζεστάνω το γαλατάκι μου για να πέσω για ύπνο. Οπότε ήταν ένα ζόρι. Λοιπόν, τι βλέπουμε εδώ πέρα? Elegant Espresso Machine, 800 W of power και 3,5 bar pressure. Froming milk, ναι, τα ίδια ακριβώς τα πράγματα μας λέει από πριν και τα ίδια μας λέει και εδώ και τα ίδια μας λέει και εδώ. Το μοντέλο είναι το EBL003 και πάμε να το ανοίξουμε να δούμε πώς είναι. Όταν έσκασε αυτό εδώ το προϊόν, όταν ψάχναμε εκείνο το βράδυ με όλα τα παιδιά και λέγαμε μήπως βρήκατε καμιά προσφορά να πάμε να χτυπήσουμε και οτιδήποτε, βγαίνανε πολλά παιδιά και μου λέγανε Σωτήρη, ρε φίλε, με 20 ευρώ ξέρω εγώ ολόκληρη εσπρεσιέρα μας δουλεύουνε. Τι έχουν κάνει εδώ πέρα οι τύποι? Αποκλείται, ρε φίλε, δεν θα είναι εσπρεσιέρα, θα είναι καμιά κανάτα έτσι μεγαλικό. Και όντως, παιδιά, είναι εσπρεσιέρα. Και από ό,τι βλέπεις, μας ήρθε κανονικότατα και δεν ήταν κάποια πάτη, κάποιο λάθος που συνηθίζουν τα ελληνικά μαγαζιά. Τι βλέπεις εδώ πέρα? Instruction manual και σου λέει εδώ πέρα τις οδηγίες. Πώς να φτιάξει το καλύτερο εσπρέσο, πώς να φτιάξει latte macchiato, caramel caldo του καφέ είναι και διάφορες άλλες μπουρδες. Μας λέει εδώ πέρα τα κομμάτια που αποτελείται, μας λέει εδώ πέρα τη λειτουργία του που γίνεται με ένα knob όλοι. Μας λέει βέβαια εδώ πέρα και στο μανιουαλάκι τα important safeguards, δηλαδή τις δικλείδες ασφαλείας για να μην πάμε να κάψουμε εμείς τα χέρια μας, τα δαχτυλά μας, τα μάτια μας, το στόμα μας ή οτιδήποτε άλλο επειδή δεν νιώθουμε. Και πάμε να ανοίξουμε εδώ πέρα την εσπρεσιέρα. Λοιπόν, ξεκινάμε εδώ πέρα, ωραιότατα, με το πρώτο το ματσουκάκι. Ωραίο ματσουκάκι, έρχεσαι εδώ πέρα, έχει μέσα πολλές τρυπούλες. Από αυτές τις τρυπούλες θα περάσουμε πίσω στο νεράκι και θα μας βγάλει το καφεδάκι. Το αφαιρούμε αυτό, ωραίο και καλά. Μετά πάμε και το πλένουμε και είμαστε κομπλέ. Πάμε να δούμε τι άλλο έχει. Έχει μετά εδώ πέρα την κλασική τη UK πρίζα που, αναγκαίο κακό. Και αυτό ήτανε. Κατευθείαν, Χήμα, πάρε. Κάτσε το μεταξύ, κάπου εδώ μέσα. Μ' αρέσει που μόλις πήγα να πω ότι πρέπει να είμαι προσεκτικός για το πώς ανοίγω τη συσκευασία, γιατί κάπου εκεί μέσα είναι η γυάλινη καράφα που μας είπε η Excel ότι έχει μέσα αυτή εδώ πέρα η μηχανή. Και πάμε εδώ πέρα και το βγάζουμε. Και το σκίζουμε από εδώ, το σκίζουμε και από εκεί. Και πάρτο. Με τρώει άσχημα ο κόλος μου να πάω να σου φέρω την άλλη. Όχι, βασικά την έχω δώσει στον Μπάμπι. Τέλος πάντων, να πάω να σου φέρω την άλλη την Easy, να συγκρίνεις λίγο το μέγεθος, ρε φίλε. Πάρε εδώ τώρα ένα μικρό πραγματάκι. Μια σταλιά και ούτε μεγάλη σε βάθος ούτε τίποτα. Γιατί να σου πω κάτι, ένας από τους λόγους που έκανα τη μετάβαση και πήγα στις κάψουλες, εκτός από τη μανούρα εδώ πέρα κάθε φορά, πήγαινε, καθάρισε, ζούλα, στρίψε, κάνε, δείξε και μετά για να φτιάξω ένα καφέ με πενταπλή δόση που πίνω εγώ συνήθως, θα πρέπει να κάθομαι 10 ώρες το πρωί με τη τσίμπλα στο μάτι και να φτιάχνω και να ξαναφτιάχνω εσπρεσάκια. Είναι και αυτό ότι είναι το μέγεθος. Είναι το μέγεθος. Είδες, αν και δεν έκανα αναλυτικό review, η καφετιέρα της Xiaomi που έχω πάρει με τις κάψουλες είναι ένα μακρόσενο πραγματάκι στις ίδιες περίπου διαστάσεις. Το βάζεις σε μια γωνία του πάγκου και ούτε που σε ενοχλεί. Όταν θες το καφεδάκι, σηκώνεις, βάζεις κάψουλα, τελειώνεις. Παρόμοια φάση είναι και αυτή εδώ. Κοίτα. Και να σου πω κάτι, το συγκεκριμένο προϊόν, μόλις εγώ το είδα εκεί πέρα σε φοβερή τιμή, λέω παιδιά, όποιος είναι φοιτητής και έχει και τη λόξα με το καφέ και γουστάρει να φτιάξει καφεδάκι, όχι ότι μπορεί να συγκριθεί ο καφές που θα φτιάξει αυτή εδώ η εσπρεσιέρα με κάποια γκάγκλια μίνι ή οτιδήποτε που όλα τα λέτε εσείς οι περίεργοι τρελάρες του καφέ. Αλλά ρε φίλε, ο άλλος άμα θέλει να φτιάξει εσπρεσάκι και δεν θέλει να πάει να τα σκάει συνέχεια στην καφετέρια για να του δίνουν με 1,5 και 2 ευρώ και θέλει να φτιάχνει μόνος του γιατί έχει τη λόξα, μην τρελαινόμαστε τώρα γιατί ξέρω ότι σε αυτά εδώ πέρα τα θέματα, ειδικά με το καφέ, σε όποια φόρουμ και να έχω μπει και να έχω δει για κάψουλες και για τέτοια, γίνεται χαμός. Για να πεις καλό καφέ πρέπει να έχεις ένα μηχάνημα και κόφτη και να είναι ολόφρες κατά beans και να κάνεις και να δίνεις. Γενικά είναι αυτό ότι είστε πολλοί επιστήμονες εσείς και δεν μπορώ. Εγώ θέλω να πίνω το εσπρεσάκι μου να είναι ωραίο, δυνατό, καθαρό και να κάνω τη δουλίτσα μου μπαμ μπαμ και να μην πληρώνω κάθε κερατά. Η καράφα. Κοίτα εδώ ρε φίλε. Πάρε εδώ μια παπαριά.
Μας γράφει εδώ πέρα ότι εδώ πέρα είναι που βάζει το γάλα μέχρι αυτή τη στάθμη και μετά αρχίζει με τον ατμό για να το κάνει ωραίο αφρόγαλο. Μετά εδώ πέρα μας λέει ότι είναι για τις 2 δόσεις και εδώ είναι για τις 4 δόσεις. Και μέσα στο κουτάκι που είχε αυτό εδώ πέρα το δοχείο, είχε και εδώ πέρα την κλασική μεζούρα. Παίρνει το καφέ, το βάζει εδώ μέσα. Άμα κοιτάξει καλύτερα εδώ μέσα, είναι βαθμονομημένο και βλέπει εδώ 2 μεζούρες, 4 μεζούρες. Έρχεσαι εδώ, το βάζει ωραία το εσπρεσάκι σου, έρχεσαι στο ζουλάς εδώ πέρα ωραία και καλά. Και αφού βάλει εδώ πέρα το εσπρεσάκι σου, έρχεσαι ωραία από την κάτω μεριά, το σφίγγει από εδώ και είσαι κομπλέ. Και τώρα, αφού έχεις βάλει νεράκι από την πάνω μεριά και έχει ζεσταθεί αρκετά, τα έχει βαλβίδα εδώ πέρα ασφαλείας για μεγάλη πίεση, και έρθεις και βάλεις και την κανατούλα σου εδώ πέρα για να πέσει μέσα ο καφές, είσαι έτοιμος να το θέσεις σε λειτουργία. Και πώς το θέτουμε σε λειτουργία? Με αυτά εδώ τα knobs. Βλέπεις εδώ πέρα ότι έχει την επιλογή την off. Άμα το γυρίσουμε αριστερά, έχει την επιλογή που σου βγάζει τον ατμό. Εδώ πέρα είναι η επιλογή η pause και εδώ πέρα είναι που μας βγάζει ωραιότατα το καφεδάκι μας. Θα συνεχίσει να βγάζει μέχρι να το σταματήσουμε εμείς. Δηλαδή μπορούμε να έρθουμε εδώ να το βάλουμε off, μια χαρά, ωραία και καλά. Οπότε ναι, αυτή εδώ ήταν η mini εσπρεσιέρα της Excelvan. Τώρα, παιδιά, άμα δεν πιω καφεδάκι από τη συγκεκριμένη, άμα δεν δω άμα μπορεί να κρατήσει πίεση ή με τι πίεση βγάζει εδώ πέρα τον ατμό, δεν μπορώ να σου πω πολλά πράγματα. Αλλά για τα 20 ευρώ που την πήραμε και βραστήρας να είναι απλά, είναι μια χαρά τιμούλα. Και αφού ξεμπερδέψαμε εδώ πέρα με την εσπρεσιέρα, τι λέει ο σοφός λαός μας ότι έρχεται πάντα μετά το καφέ? Αυτό εδώ. Και άμα δεν έχεις καταλάβει ακόμα ποιο είναι το δεύτερο προϊόν που θα δούμε σε αυτό εδώ πέρα το part του Ultra Unboxing του Δεκεμβρίου, πάρτο. Τι βλέπουμε εδώ πέρα? Excelvan χέστρα, φορητή. Comfort, convenience, environmental protection. Όλα αυτά εδώ πέρα τα κάνει το συγκεκριμένο προϊόν. Και τι σου λέει εδώ πέρα? Τις οδηγίες και τι έχει μέσα. Και τι σου λέει εδώ πέρα με λίγα λόγια? Αυτή είναι η χέστρα μας, η φορητή. Πολύ καλή χέστρα, φοβερή χέστρα. Μπορείς να κάθεσαι εδώ πέρα άνετα και να χέζεις παντού. Γιατί να χέζεις τη φύση ενώ μπορείς να χέζεις μέσα σε αυτό ωραία και καλά. Και έχει και εδώ πέρα και χημικό που πάει και κάνει τα σκατουλάκια σου κάποιο φιλικό προς το περιβάλλον υλικό. Και μετά μπορείς ωραιότατα να πας να τα πετάξεις. Σου λέει ότι αυτό το προϊόν μπορεί να χρησιμοποιηθεί κάθε εποχή, ακόμα και το χειμώνα, και μπορείς να το αποθηκεύσεις ανά πάσα στιγμή. Απλά αδειάζεις, λέει, το πάνω, βάζεις το άλλο το πράγμα το χημικό μέσα και είσαι μια χαρά. Οπότε, Οπότε, ναι, αυτή είναι μια χημική τουαλέτα. Πολύ απλά, μην το κορυδεύεις, η Excelvan φτιάχνει από εσπρεσιέρες μέχρι κουζινομηχανές, μέχρι προτζέκτορες, μέχρι και χέστρες. Οπότε, από ό,τι καταλαβαίνεις, θα ξαναγυρίσουμε πάλι στο κομμάτι των OEM προϊόντων. Δεν σημαίνει ότι η Excelvan έχει ένα εργοστάσιο που φτιάχνει χημικές τουαλέτες, ένα εργοστάσιο που φτιάχνει εσπρεσιέρες, ένα εργοστάσιο που φτιάχνει προτζέκτορες και ένα εργοστάσιο που φτιάχνει, ξέρω εγώ, τις κουζινομηχανές που είδαμε στα προηγούμενα parts. Είπαμε ότι είναι OEM προϊόν. Οπότε, έχει πάει ο Κινέζος, έχει βρει ένα εργοστάσιο που φτιάχνει χέστρες, έχει βρει ένα εργοστάσιο που φτιάχνει εσπρεσιέρες. Και έχει πάει και του έχει πει, φίλε, θέλω να βάλω τη στάμπα μου πάνω στο προϊόν σου. Μου αρέσει το προϊόν σου, έχω δοκιμάσει τη χέστρα σου πάρα πολλές φορές. Είμαι πολύ του κάμπινγκ εγώ και θέλω να χέζω σε χημικές. Δεν θέλω τη φύση γιατί με γαργαλάνε τα μυρμήγκια όταν πάω να κάνω την ανάγκη μου και δεν θέλω. Οπότε, τι γυρνάνε και του λένε εργοστάσια? Πολύ ωραία, φίλε μου. Θες να είναι τελείως χωρίς όνομα, no name δηλαδή, ή θες να βάλεις εσύ κάποια δικά σου ονομασία? Λέει ο Κινέζος, θέλω εγώ να τη λέμε Turbo X. Ωραία, για να σου βάλω εγώ το όνομα πάνω πρέπει να κάνεις μια παραγγελία με τουλάχιστον 10.000 χημικές τουαλέτες. Πολύ ωραία, πώς θέλετε να είναι η συσκευασία, η ποιότητα, όλα αυτά τα έχουμε ξαναπεί. Και πάει και βάζει εδώ πέρα αυτό. Δεν είναι, παιδιά. Μην βλέπεις Excelvan και λες, α, έχω πάρει καλώδιο Excelvan και είναι πάρα πολύ καλό. Ή Blitzwolf έχω πάρει καλώδιο και είναι πάρα πολύ καλό. Όλα αυτά παίζουν οι ποιότητες. Αλλά τώρα μεγάλα μαγαζιά που βάζουν τη στάβα τους πάνω, δύσκολα θα πάνε να βάλουν τη χειρότερη ποιότητα και να πηγαίνετε μετά εσείς και να τους βρίζετε. Και επειδή δυστυχώς ή ευτυχώς δεν είχα προηγούμενη εμπειρία με χημικές τουαλέτες, το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να σου δείξω αριστερά-δεξιά πώς είναι. Πάμε από εδώ. Βλέπεις ότι έχει ένα κομμάτι εδώ πέρα που λογικά ξεβιδώνει και μπορείς να αφαιρέσεις τα δύο parts μεταξύ τους. Εδώ πέρα είναι το δοχείο που καταλήγουν όλα αυτά τα ωραία τα πράγματα που βγάζεις από μέσα σου και πέφτουν εδώ μέσα. Από ό,τι βλέπεις εντωμεταξύ, για να πας να το διάσεις αυτό κάπου σε κάποιο ειδικό μέρος, σε κάποια χωματερή, δεν ξέρω πώς θα τα διάσεις αυτά. Έχει εδώ πέρα δύο κλειψάκια που μπορείς να τα αφαιρέσεις. Έρχεσαι εδώ πέρα και πολύ απλά μετά τραβώντας εδώ πέρα την ασφάλεια που έχει, κάθεται εδώ πέρα και βγαίνει και αφαιρούνται αυτά εδώ τα δύο τα κομμάτια. Λοιπόν, κάτσε τώρα, αφού βγαίνει αυτό το κομμάτι, κάτσε να το δούμε καλύτερα για να μην κάνουμε χρωματικά με την κάμερα. Οπότε, άμα εσύ θες να διάσεις ωραιότατα αυτό εδώ το κομμάτι, έρχεσαι εδώ πέρα, το ξανακλίνεις μετά και το παίρνεις ωραιότατα. Έχει και τη λαβή του εδώ πέρα και πας λα. Και έχεις εδώ πέρα όλα τα human waste που έχεις βγάλει. Οπότε το αφήνω αυτό εδώ στην άκρη προσωρινά. Και πάμε να δούμε το πάνω κομμάτι. Και αυτό εδώ είναι το πάνω κομμάτι. Σου είπα ότι δεν είχα παρόμοια εμπειρία, οπότε πάμε να το ανοίξουμε να δούμε τι γράφει. Σου λέει φορητή τουαλέτα και γράφει και Excelvan και κάτι ωραία. Α, εντωμεταξύ έχει και εδώ τσαχπινιά τέτοια για να το σηκώνεις, να μην κατουράει ο άλλος πάνω, μπορείς να σηκώνεις εδώ πέρα το καπάκι. Α, εντωμεταξύ εδώ πέρα τι σου λέει? Σου λέει το πώς να το χρησιμοποιείς. Οπότε καλή φάση για να διαβάζετε πάντα τις οδηγίες στις φορητές τουαλέτες σας. Σου λέει με λίγα λόγια ότι όταν έρθει η ώρα να κάνεις την ανάγκη σου, τράβα αυτό το λευγέ για να ανοίξει από κάτω η δεξαμενή. Η από ό,τι είδες από πάνω είχε ένα καπάκι, οπότε το ανοίγεις αυτό και πέφτουν εκεί μέσα όλα. Μετά λέει αυτό το χρησιμοποιήσεις, κάθεσαι και το σπρώνεις μέσα και σε μια χαρά.
Τι σου λέει, βγάλε το καπάκι πρώτα στο κάτω μέρος. Holding tank, τι γράφει εδώ πέρα κάτι περίεργα. Λέει, μην αναπνέεις πάρα πολύ αυτά εδώ πέρα τα αέρια μέσα, γιατί θα έχει κάποιο χημικό και άμα το κουμπάς πολύ ώρα μπορεί να την ακούσεις. Σου λέει μετά ότι έχει μεμβράνες μέσα, ότι αυτές θέλουν προστασία. Να μην το βάζεις πάνω από 600 βαθμούς Κελσίου. Να βεβαιωθείς ότι έχεις αρκετό φρέσκο νερό μέσα εδώ πέρα πριν το χρησιμοποιήσεις για να κάνεις το ξέπλυμα λογικά. Μην βγάζεις τα καπάκια, μην κάνεις ό,τι θες και κάτι άλλα περίεργα. Οπότε το συγκεκριμένο, από ό,τι κατάλαβα, από την πάνω μεριά εδώ πέρα παίρνει και νερό. Εδώ πέρα είναι το καζανάκι του, οπότε άμα το πιέζεις. Ωραία, εδώ πέρα που θα είναι γεμάτο νερό τώρα, άμα πιέζεις αυτό εδώ είναι το καζανάκι και βγάζει νερό εδώ πέρα για να κάνει λίγο ξέπλυμα. Δηλαδή, άμα ακούσεις προσεκτικά, ακούει το αέρας. Καλή φάση. Και μετά εδώ πέρα σου λέει οδηγίες στο πώς να το βγάλεις και να το κάνεις. Τις συγκεκριμένες χημικές τουαλέτες, 1,20 η μία. Και πήραμε 2. Οπότε ναι, και αυτές εδώ πέρα ήταν οι χημικές τουαλέτες της Excelvan. Τώρα για 20 ευρώ, φίλε, δεν το συζητώ. Άμα είναι να πας για κάμπινγκ, άμα είσαι σε τροχόσπιτο, άμα είσαι σε φορτηγό, άμα τέλος πάντων δεν μπορείς να κάνεις οπουδήποτε εσύ επιθυμείς την ανάγκη σου, είναι μια πάρα πολύ καλή και οικονομική λύση. Είναι αυτό εργάμο το ότι δεν είχαμε ανάγκη μια χημική τουαλέτα, αλλά στο 1,20 ότι παίρνεις και εκείνη τη μία φορά να τη χρησιμοποιήσεις που έχεις με ζορίζεσαι, ξέρω εγώ, έχεις ένα μεγάλο τραπέζι και οι τουαλέτες είναι κατελημένες και σε έχει πιάσει όλους κόψιμο επειδή ήταν, ξέρω, χαλασμένα τα μανιτάρια, μπορεί εδώ πέρα πολύ εύκολα με μία απλή χρήση να βγάλει τα λεφτά της. Anyway, αυτά από μένα. Ήταν λίγο επεισόδιο του κόλλου το συγκεκριμένο, αλλά αφού τα έφερα αυτά τα πράγματα, είπα να σας τα δείξω και να τα μοιραστώ μαζί σας. Anyway, αυτά από μένα. Τα λέμε στο επόμενο part.